ανακατέψτε κύριε Φανάρα. Να κάτσε καλά ρε Φανάρα. Κάτω πάλι την κάρτα και Μια πολλά. Γουρουνοχάρα. Τραπέζι μας πάρει εδώ ρε, πρόκειται τραπεζάρα. Βέβαια. Πρόκειται τραπεζάρα που έχουμε εδώ. Βέβαια. Πρώτο τραπέζι πίστα. Πρώτο τραπέζι πίστα. Γιατί, αν είμαστε εμείς. Είναι αγροτικό τραπέζι αυτό. Πάμε, είσαι έτοιμοι για ρουδάκια να παραμάσουμε τώρα εμείς. Τελειώ.